Κυρία Θεοδώρα, θα κάνουμε μία εξέταση, θα σας ρωτήσω κάποια πράγματα και θα μου απαντήσετε και έχουν να κάνουν σχετικά με την ομιλία σας. Μάλιστα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Μάλιστα. Λοιπόν. Βύχετε ή πνίγεστε ενώ τρώτε? Πνίγομαι. Βγαίνει το φαγητό από τη μύτη ή το στόμα σας ενώ καταπίνετε? Ή από το στόμα σας ενώ καταπίνετε. Βγαίνει από το στόμα. Πολύ ωραία. Θέλω τώρα να φάτε το μπισκότο χωρίς να πνιγείτε. Δεν χρειάζεται να βιάζεστε. Είστε έτοιμοι? Ναι. Ωραία. Θέλω να πιείτε και λίγο νερό. Συνεχίζουμε? Ναι. Πολύ ωραία. Λοιπόν, κυρία Θεοδώρα, πάρτε μία ανάσα και εκπνεύστε από το στόμα όσο πιο αργά και δυνατά μπορείτε. Και δυνατά. Μπράβο! Να ακούσω και ήχο. Ωραία. Να το κάνουμε μαζί τώρα. Κοιτάξτε με. Μόνοι σας τώρα. Πολύ ωραία. Τώρα πάρτε μία ανάσα και μετρήστε μέχρι το 20 όσο πιο γρήγορα μπορείτε. Όχι. Τώρα θέλω να μετρήσετε μέχρι το 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20. Πολύ ωραία. Το κάνουμε άλλη μία φορά. Ναι. Πάρτε μία ανάσα και μετράμε. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. πολύ ωραία. Γιατί κοιτάζετε έξω? Τι υπάρχει έξω? Είναι τα βουνά, Γιατί δεν κοιτάζετε εμένα? συννεφιασμένα. Συννεφιασμένα βουνά. Είσαι πολύ όμορφος. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, τώρα κάντε ένα πλατή χαμόγελο. Πολύ ωραία. Τώρα σουφρώστε τα χείλη σας. Πολύ ωραία. Τώρα κάντε επαναλαμβανόμενα φιλί, χαμόγελο. Κοιτάξτε με. Εσείς τώρα. Φιλί πάλι. Χαμόγελο. Πολύ ωραία. Τώρα θέλω να γεμίσετε τα μάγουλά σας με αέρα. Τέλεια.
Τώρα θέλω να πείτε 10 φορές που, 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 που. Πάμε. Κοιτάξτε με, πάμε. Που, που. Πάμε άλλη μια φορά πιο δυνατά. Που, που, που. Πολύ ωραία. Τώρα θέλω να πείτε 10 φορές. Ου, ή. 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 Πάμε λίγο ακόμα. Ου, ή. Ου, ή. Ου, ή. Άλλα 2 ακόμα. Ο, ή. Ου, Τέλεια. Θέλω τώρα να πείτε τη φράση «Η Μαρία μου πήρε ένα πολύ μεγάλο πακέτο μολύβια». Η Μαρία μου πήρε ένα πολύ μεγάλο πακέτο μολύβια. Φανταστική. Θέλω τώρα να πείτε «Α» 5 φορές. Α, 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 α. Πάμε άλλη μια φορά. Κοιτάξτε με τώρα. Α, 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 α. Τέλεια. Θέλω τώρα να επαναλάβετε 5 φορές τις λέξεις may, pay, nay, bay. May, nay, bay, bay. Πολύ ωραία. Άλλη μία φορά. May, bay, day, day. Ωραία. Πάμε άλλη μία. May, pay, nay, May, pay, nay, bay. Πάμε άλλη μία. may, bay. Πολύ ωραία. Πάμε στην επόμενη. Ναι. Κυρία Θεοδωρά, θέλω να προσπαθήσετε. Πάμε άλλη μια φορά. Κοιτάξτε με και εμένα. Πάμε άλλη μια. May, pay, nay, day. May, pay, nay, Bay. bay. Πολύ ωραία. Τώρα θέλω να πάρετε μία βαθιά ανάσα και να πείτε «Α» μέχρι να τελειώσει ο αέρας. Πολύ ωραία. Πάμε άλλη μία φορά. Εμένα κοιτάξτε. Τέλεια. Τώρα πάμε να τραγουδήσουμε λίγο. Θα κάνετε ένα βαρύ «Α» και μετά θα ανέβετε πιο ψηλά. Δηλαδή, «Α». Ακούστε με πρώτα. «Α, α, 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 α». Πολύ ωραία. Τώρα θέλω να μετρήσετε από το 1 μέχρι το 5 και να ανεβάζετε την ένταση στη φωνή σας. Δηλαδή, 1, 2, 3, 4, 5. πολύ ωραία. Πάμε πιο χαμηλά τώρα. 1, 2, 3, 4, 5. Ωραία. Κοιτάξτε με κυρία Θεοδώρα. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Πιο ψηλά, πιο δυνατά. 1, 2, 3, 4,
5. Πολύ ωραία. Τώρα θέλω να μου πείτε κάποια πράγματα για εσάς και την οικογένειά σας. Είμαι παντρεμένη με τον Πέτρο εδώ και 45 χρόνια. Έχω 2 παιδιά, ένα αγόρι και ένα κορίτσι. Βρέχει τώρα. Για πείτε μου λοιπόν. Βρέχει, Βρέχει. και άπλωσε τις πετσέτες. Για πείτε μου για την οικογένειά σας. Ο γιος μου εργάζεται σε ένα λιμενικό, όχι, εργάζεται στην Μαρίνα, Πολύ ωραία. αλλά βγάζει τα εισιτήρια για τους βγαίνοντας έξω από την πόλη. Πηγαίνουν στο εξωτερικό. Έχετε και άλλο παιδί? Όχι, 2 παιδιά έχω. Α, 2 παιδιά. Και το άλλο παιδί? Η κόρη μου έχει σπουδάσει στο πανεπιστήμιο, το έχει τελειώσει σε 4 συναντά χρόνια και παραδίδει μαθήματα γαλλικής. Πολύ ωραία. Έχει διοριστεί. Αυτά. Λοιπόν, κυρία Θεοδώρα, θέλω τώρα να ανοίξετε το στόμα σας και εγώ να δω κάποια πράγματα. Λοιπόν, ανοίξτε το στόμα σας. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Τώρα βγάλτε έξω τη γλώσσα σας. Ωραία. Βγάλτε τη γλώσσα σας και βάλτε τη μέσα 5 φορές. Να έτσι. Τέλεια. Θέλω τώρα να βγάλετε τη γλώσσα σας και να φτάσετε μία το πηγούνι, μία τη μύτη σας. Κάτω πάλι. Κάτω. Πάμε. Κάτω πάλι. Πάνω τώρα. Μία κάτω, μία πάνω. Πάμε. Κάτω γλώσσα. Πάνω πάλι. Πολύ ωραία. Τώρα θέλω να βγάλετε τη γλώσσα σας και να την κουνήσετε δεξιά-αριστερά στο στόμα σας. Πολύ ωραία. Θέλω τώρα να πείτε καλά. Καλά. 5 φορές. Πάμε. Καλά, καλά, καλά. 5 φορές. Πάμε άλλες 2. Λίγο ακόμα. Καλά, καλά, καλά. 5 φορές. Πολύ ωραία. Θέλω τώρα να μου πείτε τα όσο πιο γρήγορα μπορείτε. Πιο καθαρά θέλω τα. Πολύ ωραία. Θέλω τώρα να πείτε κα. Ωραία. Πείτε τώρα
Πατακά, πατακά, πατακά. Όσο πιο γρήγορα μπορείτε. Πάμε. Πατακά, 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 πατακά. Όσο γρήγορα μπορείτε. Πολύ ωραία. Πάμε άλλη μια φορά προσπάθεια εδώ. Πατακά, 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 πατακά. Πολύ ωραία. Θέλω τώρα να μου πείτε τη φράση. Και ντομάτα τώρα τρίβω, του ντάκου τελικά. Και ντομάτα τώρα τρίβω του ντάκου κλπ. Ωραία. Άλλη μια φορά. Και Και ντομάτα τρίβω τώρα του ντάκου κλπ. Πολύ ωραία. Θέλω να μου διαβάσετε αυτό εδώ. Ορίστε. Ποιο? Αυτό εδώ το κομματάκι. Σας ακούω. Πάρω τα γυαλιά μου. Ναι, θα σας τα φέρω εγώ. Μες στο καλαθάκι είναι. Ήταν η πρώτη φορά που θυμόμουν το μήνα να αναλαμβάνει πρωτοβουλία για να μας απευθύνει ευθέως τον λόγο, έστω και με δειλή φωνή ακόμα. Τώρα όμως το κεφάλαιο του δεν λέει να σηκωθεί από τις μύτες των ποδιών του, και σαν να ντρέπεται που κάνει κάτι τέτοιο. Η συμφορία του δείχνει τη τελευταία της κρινοϊπερβολική ακόμα γι' αυτόν. Η αναχώρηση του Παναγιώτη ασυζητητή θα του στοιχήσει, δεν υπολογίζει όμως ότι θα του στοιχίζε τόσο πολύ, αν και ο φίλος του βέβαια οφείλει να τον υπολογίσει. Τέλεια. Μια χαρά, είμαστε έτοιμοι. Τελειώσαμε. Τελειώσαμε. Λοιπόν, κυρία Θεοδώρα, σας ευχαριστώ πολύ. Αυτός έχει γράψει αυτό το βιβλίο. Ακριβώς. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι. Σας ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Λοιπόν, γεια σας. Γεια σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ.